Ο κ. Παπαζαχαρίας, επειδή έχει μία αιμονή με τον δεματοποιητή, έχω πει εγώ, δηλαδή το πιο απλό ήταν τα δέματα να έχουν ξεκινήσει εδώ και 2-3 χρόνια. Ναι, πού θα πηγαίνουν σε εκείνη την μετά, ποια ήταν η συνέχεια των δεμάτων. Καλό είναι να διαβάσει την περιβαλλοντική μελέτη ο κ. Παπαζαχαρίας, η οποία λέει τα δέματα θα παραμένουν μόνο για 15 μέρες. Και μετά θα πηγαίνουν. Το δέματα, υπάρχουν δέματα και δέματα. Η διαδικασία που έχει προταθεί, με τη μόνη ένσταση που είχαμε εμείς ότι η κομποστοποίηση, ενώ είχαμε πει να γίνει κλειστή, αυτή η μελέτη που υπέβαλε η Περιφέρεια μιλάει για ανοιχτή κομποστοποίηση, ενώ υπάρχουν χώροι να γίνει κλειστή. Και επιμείναμε και στη συνεργασία και με τον κύριο Αγγελάκα και με την Διεύθυνση Περιβάλλοντος να τροποποιηθεί η διαδικασία στο συγκεκριμένο θέμα. Δεν μιλάμε για δέματα συμμίκτων. Δηλαδή, τα δέματα θα προέρχονται από 2 ειδών επεξεργασία. Τα πρώτα δέματα θα είναι τα δέματα καθαρά ανακυκλώσιμου υλικού, τα οποία δεν χρειάζονται και περιτύλιξη, δηλαδή το πλαστικό. Μπορεί να το δεματοποιήσει χωρίς να το συμπιέζεις και το δεματοποιήσει, ή το αλουμίνιο ή οποιοδήποτε τέτοιου είδους υλικό. Και το υπόλοιπο θα είναι δεματοποίηση κάποιων υλικών που είτε δεν μπορούν να ανακυκλωθούν, είτε θα βγαίνουν με κάποια κόσκινα από την κομποστοποίηση. Θα είναι ένα υλικό το οποίο δεν θα παράγει μεθάνιο, δηλαδή θα είναι αδρανές, και ο οποίο μπορεί να δεματοποιείται αυτό με περιτύλιγμα και πηγαίνει για καύση στη βιομηχανία είτε σε χώρο υγειονομικής ταφής. Θα μένουν 15 μέρες εκεί και μετά θα πηγαίνουν. Και μετά θα φεύγουμε. Για το ίδιο θέμα, σε όσα καταλογίζει ο κύριος Παυλής, ότι δεν έχετε σχέδιο και τελικά και αυτή η συνάντηση με τον κύριο Αγγελάκα και το θέμα με το έγγραφο του ΓΕΙΘΑ είναι για να παραμείνει η ίδια κατάσταση, δηλαδή να μεταφέρονται τα απορρίμματα στην Αθήνα. Τι έχετε να πείτε, και θέλω να το συνεχίσω και λίγο. Είπε ότι ενδέχεται, επειδή έγινε μια σύσκεψη με τον κύριο Σγουρό, ναι, ότι ενδέχεται να μην μπορούμε πλέον να τα πάμε στην Αθήνα και δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Πρέπει να πω ότι ο κύριος Παυλής μιλάει λίγο νωρίτερα από ό,τι θα έπρεπε σε πολλά θέματα. Έδιωξε το 11ο Σύνταγμα πέρυσι, το ξαναέδιωξε φέτος. Νομίζω ότι καλό είναι, όταν μιλάμε για κάποια τόσο σοβαρά θέματα τα οποία αναζητούν τη λύση εδώ και αρκετές δεκαετίες, να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί. Έτσι. Έχουμε αντίστοιχες περιπτώσεις σε άλλες περιοχές που πήγαν, βάλαν τους δεματοποιητές, τους υποσχέθηκαν λαγούς με πετραχίλια και τώρα τρέχουν και δεν φτάνουν. Δεν θα πω για το Κρανίδι. Θα πω για την περίπτωση των Δήμων Πύργου και Αρχαίας Ολυμπίας, που και ο δεματοποιητής φράκαρε και οι χωματερές έκλεισαν και ξαφνικά, γιατί δεν υπήρχε άλλη λύση, και η χωματερή ξανά άνοιξε και ο δεματοποιητής ξαναλειτουργεί πάνω στα υπόλοιπα χίδιν απορρίμματα. Προσπαθούμε με νύχια και με διοδόντια μέσα σε αυτό το δημιούργημα της ελληνικής γραφειοκρατίας, που ο καθένας, για να το πω, κοιτάει μόνο τον εαυτό του και πώς θα καλυφθεί, υποτίθεται νομικά, μην τυχόν και του προκύψει κάτι, να λειτουργήσουμε σε μια λογική που να δώσουμε λύση στο θέμα, τουλάχιστον για τη μεταβατική περίοδο, μέχρι να τελειώσει αυτός ο περίφημος διαγωνισμός της περιφέρειας. Και δυστυχώς, ενώ υπήρξε ένας σχεδιασμός με απόφαση 4 υπουργών υπό την προεδρία του τότε αντιπροέδρου, που έλεγε ότι το 10ο μήνα του 11 θα έχουμε προσωρινό ανάδοχο, σε σύσκεψη που έγινε με στελέχη και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος και άλλων διευθύνσεων, σε συγκεκριμένη ερώτηση του, δεν το θυμάμαι τον κύριο, το επώνυμο Ολλανδός στην εθνικότητα, πότε εκτιμάται ότι θα δώσει ανάδοχο διαγωνισμός, υπόθηκε συγκεκριμένα για Δεκέμβριο του 2013. Συνεπώς, τι θέλει ο κύριος Παυλής? Να ξαναξεκινήσουμε? Υπάρχει αδιέξοδο στην Πελοπόννησο. Προσπαθούμε να διαχειριστούμε τα λάθη και τις αυλεψίες και τις καθυστερήσεις που υπήρξαν στο θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων, ιδιαίτερα στην περιφέρεια της Πελοποννήσου, εδώ και αρκετά χρόνια. Και νομίζω ότι είτε θέλουν είτε δεν θέλουν, θα το οδηγήσουμε έστω σε προσωρινή λύση. Για το θέμα του Μενάλου και το προεδρικό διάταγμα και βέβαια και στη συνεργασία και με το θέμα του θερμοδρομικού.
Ο κύριος Παυλής σας κατηγόρησε ότι δεν ασχολείστε, δεν ενδιαφέρεστε, παρόλο που έχει δώσει ο Δήμος Τρίπουλης χρήματα για το χιονοδρομικό. Η απάντηση είναι μία. Ότι, και μάλιστα αυτό το είχα πει και πέρσι, έτσι. Πέρσι ήταν όλα με λιγάλα, γιατί το ρίξε το χιόνι στην περίοδο των εορτών. Όλα πήγαν σχετικά καλά. Σχετικά επαναλαμβάνω, γιατί και πέρσι υπήρξαν προβλήματα. Προχθές, δυστυχώς, με την κακοκαιρία και τα έντονα καιρικά φαινόμενα, υπήρξε ένα πρόβλημα από το πρώτο πάρκινγκ μέχρι το σαλέ. Και υπήρξε πρόβλημα τέτοιο γιατί δεν υπήρχε δυνατότητα επικοινωνιών. Ξέρετε, ούτε έγινε βλάβη από κεραυνό στο μετασχηματιστή και δεν υπήρχε καμία δυνατότητα επικοινωνίας. Ο ανάδοχος τον οποίον έχουμε εκεί για τον εκχιονισμό του δρόμου, από τη στιγμή που δεν είχε τη δυνατότητα με τα συμβατικά εκχιονιστικά να ανοίξει αυτό το κομμάτι, μετέφερε ο άνθρωπος και ένα μεγάλο χωματουργικό μηχάνημα και το Σάββατο το πρωί διορθώθηκε. Τώρα, όσον αφορά το θέμα που δημιουργήθηκε με το μηχάνημα που πατάει, το ρατράκι που πατάει το χιόνι, έγινε μία βλάβη και την Κυριακή το πρωί και αυτή διορθώθηκε. Πρέπει να ξέρει ο κ. Παυλής ότι είναι ένα χιονοδρομικό το οποίο ήταν σε αδράνεια εδώ και μία πενταετία, με δική μας παρέμβαση όλου του Δημοτικού Συμβουλίου. Προσπαθήσαμε να το λειτουργήσουμε. Τώρα, να μιλάμε για ιδανικές καταστάσεις όταν χθες δεν υπήρχε τίποτα, εντάξει. Κύριε Δήμαρχε, όμως ο ιδιώτης θα το κλείνει κάποιες μέρες πλέον, έβγαλε ανακοίνωση. Αυτό πώς σας φαίνεται? Το Παρασκευήσαμε. Ναι. Σας λέω ότι εκεί εμείς τη μόνη υποχρέωση που έχουμε φέτος είναι να κρατάμε τον δρόμο ανοιχτό. Όμως για τους δημότες αυτό και τους επαγγελματίες της περιοχής? Οπωσδήποτε είναι. Έτσι, από εκεί και πέρα όμως δεν μπορούμε κι εμείς να παρέμβουμε απολύτως. Έχουμε μια συνεργασία με τον εργατικό, κάναμε κάποιες δράσεις, φέραμε κόσμο στην περιοχή. Από εκεί και πέρα, όπως είπαμε, δεν έχουμε τη δυνατότητα σαν πρέπει, γιατί δεν ανήκει με τη στενή έννοια στο Δήμο το χιονοδρομικό. Κύριε Δήμαρχε, ο κύριος Παυλής είπε ότι μέχρι τώρα, σαν Δημοτικό Συμβούλιο, έχει δώσει στον ΕΟΣ γύρω στα 50.000 ευρώ. Μπορεί να είναι αυτό, ναι. Τι έχετε να πείτε πάνω σε αυτό? Πρέπει ο ΕΟΣ να φέρει τα αποδεικτικά στοιχεία? Ο ΕΟΣ έχει κάνει κάποιες καταστάσεις και τα τιμολόγια για τις ενέργειες που έχει κάνει. Μην ξεχνάτε ότι το χιονοδρομικό για να λειτουργήσει ήθελε ένα σοβαρό χρηματικό ποσό. Από την άποψη ότι ήταν εγκαταλελειμμένο για λόγους διάφορους αρκετά χρόνια. Είναι ένα χιονοδρομικό που δεν ανήκε στον παλιό Καποδιστριακό Δήμο γεωγραφικά, ενώ τώρα ήρθε το 2011, ουσιαστικά περιήλθε στον αρμοδιότητα τη γεωγραφική του Δήμου, και η απάντηση στο ότι δώσαμε κάποια χρήματα είναι ότι αυτά τα χρήματα ουσιαστικά έφεραν σοβαρά ανταποδοτικά ωφέλη όχι μόνο στο Δήμο με τη στενή έννοια, αλλά νομίζω κυρίως στους κατοίκους της περιοχής, γιατί πέρσι οι επισκέπτες υπερέβησαν τις 60.000. Έχουν δοθεί όλα τα χρήματα στον ΕΟΣ, έχετε εξοφλήσει δηλαδή? Κοιτάξτε, αν έχουμε εξοφλήσει είναι κάτι σχετικό, γιατί φέτος δεν χρειάζεται να δώσουμε αντίστοιχο ποσό, υπό την έννοια, αν δεν κάνω λάθος, πέρυσι όλες οι εγκαταστάσεις ο ΕΟΣ είχε πάρει γύρω στους 10-12.000 και φέτος υπερδιπλασιάστηκε το ποσό που πήρε για την μίσθωση, αυτή την μικρή μίσθωση, την ετήσια, μάλλον της σεζόν, σε κάποιους επιχειρηματίες που λειτουργούν τόσο το σαλέ, όσο τις ενοικιάσεις, όσο και τα λίφτ. Ένα άλλο θέμα που απασχόλησε το Δημοτικό Συμβούλιο ήταν η ερώτηση του κύριου Παυλή σχετικά με το κοινωνικό παντοπολείο. Είπε ότι έχουν βγει γύρω στις 400 κάρτες. Φυσικά διέψευσε την κυρία 2010 ότι κάπου φάσκησε και αντιφάσκησε σε αυτά που λέει, και ότι προσπαθεί και άλλος κόσμος να κάνει αιτήσεις να πάρει κάρτες και τελικά δεν του δίνονται. Κοιτάξτε, να ξεκαθαρίσουμε δύο πράγματα. Το κοινωνικό παντοπολείο έρχεται να λειτουργήσει επικουρικά σε κάποιους ανθρώπους και όταν υπάρχει δυνατότητα, έτσι, να έχει την επάρκεια κάποιων πραγμάτων. Το κοινωνικό παντοπολείο ιδρύθηκε με το άρθρο 2, μάλλον θεσμοθετήθηκε, του νόμου 4071 που πέρασε στο φύλλο της εφημερίδας της κυβερνήσεως πέρυσι τον Απρίλιο, 11 του 12. Εμείς είχαμε ξεκινήσει νωρίτερα την διαδικασία ίδρυσης, πριν υπάρχει και θεσμική πρόβλεψη.
Να σας διαβάσω συγκεκριμένα. Το άρθρο 2 παράγραφος 1 λέει: τα κοινωνικά παντοπολία είναι η υπηρεσία παροχής ειδών πρώτης ανάγκης για τη σύντηση και ένδυση απόρων κατοίκων. Τα παρεχόμενα είδη προέρχονται από δωρεές και χορηγίες και εφόσον διαπιστώνεται ανεπάρκεια, είναι δυνατή η προμήθειά τους σύμφωνα με τις διατάξεις του ενιαίου κανονισμού προμηθειών οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης. Υπήρξε όντως ένα πρόβλημα αυτές τις πρώτες μέρες του Ιανουαρίου, μάλλον μετά τις 10 Ιανουαρίου, δεδομένου ότι πολλές οικογένειες προσήλθαν στο κοινωνικό παντοπολείο και λόγω των εορτών, τελείωσαν σχεδόν τα υλικά και τα είδη που είχε. Έχουμε ένα πρόβλημα τεχνικό για να προχωρήσουμε σε προμήθεια, παρόλο που έχει μπει στον προϋπολογισμό, υπό την έννοια ότι δεν έχει εγκριθεί ακόμα, μάλλον δεν έχει πάρει νομιμότητα ο προϋπολογισμός, έχει περάσει από το Δημοτικό Συμβούλιο και μάλιστα γι' αυτό φροντίσαμε να τον. Ενώ οι περισσότεροι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης, είτε πρώτου είτε δεύτερου βαθμού, δεν έχουν περάσει τον προϋπολογισμό, εμείς φροντίσαμε να το κάνουμε μέσα στο 12 να εγκρίνουμε τον προϋπολογισμό του 2013. Εντός των επόμενων ημερών λύνεται αυτό το θέμα και μετά θα προχωρήσουμε στις διαδικασίες εκείνες που θα εξασφαλίσουν επάρκεια ειδών για το κοινωνικό παντοπολείο. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι το κοινωνικό παντοπολείο λειτουργεί επικουρικά. Έτσι. Δεν μπορεί ο καθένας και ανεξαρτήτως εισοδήματος ή με κάποια συγκεκριμένα κριτήρια να εξαρτά την επιβίωσή του μόνο από το κοινωνικό παντοπολείο. Ξέρουμε ότι είναι τεράστιες οι ανάγκες, προσπαθούμε, αλλά ζητάμε γι' αυτό, γιατί και η ίδρυση θεσμικά προβλέπει ότι πρώτα προέρχονται από δωρεές και χορηγίες και μετά έρχεται ο Δήμος, έτσι. Και ζητάμε από όλους τους συμπολίτες μας και τις επιχειρήσεις να συμβάλλουν ώστε να το διατηρούμε σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο επάρκειας. Τώρα, όσον αφορά αυτά που υπόθηκαν περί πολιτικών παρεμβάσεων και εκμετάλλευσης κτλ., νομίζω ότι είναι αστεία. Να σας πω εγώ ειλικρινά, δεν ξέρω ούτε ποιοι άνθρωποι έχουν